You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Καλημέρα και καλή εβδομάδα. Είμαι η Ράνια από Θεσσαλονίκη και καλώς ήρθατε στο χώρο μου και πάλι, Ραλού Vintage. Σήμερα αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο για τους αρχάριους. Έχει πάρα πολλά βίντεο για αρχάριους, όμως αποφάσισα να κάνω και εγώ το δικό μου. Κάποιοι που παρακολουθείτε το κανάλι μου, ίσως χρειάζεστε βοήθεια για να ξεκινήσετε από την αρχή. Σήμερα αποφάσισα να βάψω μαζί σας την καρέκλα αυτή που έχω πίσω μου. Την έχω πάρει από ένα πολεοπωλείο για να έχω κάτι να κάθομαι εδώ στο γραφείο μου και θα την χρωματίσουμε σήμερα με χρώματα κυμολίας, vintage paint, και θα δείξουμε βήμα-βήμα πώς μπορούμε να βάψουμε ένα αντικείμενο. Μια καρέκλα που είναι παλιά, που τη βαρεθήκαμε, που θέλουμε να την αλλάξουμε. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Το πρώτο που έχουμε να κάνουμε είναι να την καθαρίσουμε πάρα πολύ καλά. Θα την καθαρίσουμε με νερό και ξύδι, όλες τις γωνιές. Εγώ επέλεξα να χρησιμοποιήσω ένα σπρέι, όχι σπρέι, ένα μπουκάλι σπρέι, στο οποίο έχω βάλει νερό και ξύδι, για να την καθαρίσω. Εσείς φυσικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα λεκανάκι με ένα σμουδαράκι για να καθαρίσουμε ό,τι σκόνη και βρωμιά έχει επάνω. Φυσικά υπάρχουν και πολλά καθαριστικά στο εμπόριο, μπορείτε και εκείνα να χρησιμοποιήσετε. Πιο οικονομικό είναι το νεράκι με το ξύδι. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Μην ξεχάσουμε τι το πω κάτω. Please go easy on me, babe. Το δεύτερο στάδιο είναι να πάρουμε ένα γυαλόχαρτο, ένα μικρό σφουγγαράκι γυαλόχαρτου, και να τρίψουμε την επιφάνεια. Θα τρίψουμε όχι για να βγάλουμε το παλιό χρώμα ή το παλιό λούστρο που έχει, απλά θα τρίψουμε για να φύγουν ό,τι λιπαροί λεκέδες δεν έχουν φύγει με το νεράκι, ή ακόμα και σημεία που μπορεί να είναι άγρια, όπως εμένα εδώ η καρακλίτσα μου έχει ένα άγριο σημείο. Να σας το δείξω από κοντά. Βλέπετε, εδώ έχει ένα άγριο σημείο, όπου με το γυαλοχαρτάκι θα το τρίψω για να μην είναι τραχή η επιφάνεια που θα βάψω. Να μην είναι τραχιά, συγγνώμη, η επιφάνεια που θα βάψω. Ξεκινάμε λοιπόν, δεν θα είναι πάρα πολύ τρίψιμο, είπαμε. Απλά είναι φάμπολο. Και όπου νομίζουμε ότι χρειάζεται, έχει κάποιο ξεφρούδισμα ή έχει κάποια σημεία που είναι λίγο άγρια, έχει λίγο παραπάνω. Ξέχασα να σας πω ότι όταν κάνετε αυτή τη διαδικασία θα πρέπει να φοράτε μάσκα και καλά είναι ο χώρος να αερίζετε. Γιατί όλη αυτή η σκόνη που φεύγει, καλά είναι να μην την εισπνέουμε. Πρέπει να βάλω και εγώ τη μασκούλα μου, το έχω ξεχάσει. Θα βάλω λοιπόν τη μασκούλα μου και θα συνεχίσω τη διαδικασία. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? Για να μην ξεχάσετε κανένα σημείο, καλά είναι να, όταν τη γυαλοχαρτάρετε, να την αφήσετε με αυτή τη σκονίτσα που έχει πάνω, την σαπούδρα. Έτσι θα ξέρετε σίγουρα ότι έχετε περάσει από όλα τα σημεία που χρειάζεται να την τρίψουμε ελαφρώς για να βαφτούν. Έχουμε εγώ εδώ το πεταράκι, δεν πρέπει να το έκανα. Μετά, το γυαλοχαρτάκι, το χάρτινο, είναι για τα εσωτερικά σημεία, εγώ επέλεξα, που ήταν τα πιο άγρια. Μόλις τελειώσετε το γυαλοχαρτάρισμα, το επόμενο βήμα, τώρα δεν μπαίνει το γάντι, το επόμενο βήμα είναι με βρεγμένο πανάκι. Εγώ συνεχίζω με το νερό και ξύδι. Να πάρουμε όλη αυτή την σκόνη.
Εδώ θα τη μαστορέψω λίγο, θα βάλω ένα υλικό έτσι για να γίνει πιο ευθεία και εδώ σε ένα σημείο που βλέπω ότι είναι λίγο ξεκολλημένη, θα βάλω ξυλόκολλα για να κολλήσει, να μην μου φύγει φλούδα. Αν χρειάζεται κάποιο μαστόρεμα θα το κάνετε. Την έχω γυαλοχαρτάρει και την έχω καθαρίσει. Έχω ελέγξει όλες τις επιφάνειές της. Με γυμνό χέρι φαίνεται πολύ καλά ότι από παντού δεν γκρελτζουνάει πουθενά, δεν έχει κανένα σημείο που να μας δέρνει, να μας αγγυλώνει όπως λέγαμε. Τώρα είναι έτοιμη για να την χρωματίσουμε. Εγώ αυτό που έκανα όμως είναι εδώ επάνω, που σας είχα δείξει το σημείο που είχε μεγάλη πληγή. Έχω έναν ξυλόστοκο, τον οποίο τον πήρα από τα χρώματα σιδηρικά και έβαλα εδώ επάνω στο πολύ πληγωμένο της σημείο. Και κάποιο άλλο σημείο που βρήκα που είχε πληγές, όπως εδώ, κάποια μικρά σπασίματα πληγές. Αυτά έβαλα το στόκο και μόλις θα στεγνώσει θα το γυαλοχαρτάρω και εκείνο και θα είναι έτοιμη. Και κάτι άλλο, όταν θα ελέγξετε, αν το έπιπλο που έχετε, το πλάκι που έχετε είναι πολύ ταλαιπωρημένο, ελέγξτε καλά όλα τα δάκρυα που μπορεί να έχει από παλιά ταλαιπωρία, δηλαδή από τα χρώματα που μπορεί να έχουν ή τα βερνίκια που έχουν τρέξει και έχουν κάνει το δάκρυ. Εγώ έλεξα όλα τα δάκρυά της, τα σκούπισα, τα γυάλισα και την έχω έτοιμη για να την φτιάξω. Το πρώτο που θα κάνω όμως τώρα είναι να περάσω ένα stain blocker. Είναι μία μορφή ασταριού, το οποίο βοηθάει ώστε να μην πετάει το ξύλο κιτρινίλες. Και αυτό θα το κάνω γιατί αυτή η καρέκλιτσα δεν ξέρω από πού μου έχει έρθει. Δεν ξέρω την ιστορία της, δεν ξέρω τι ταλαιπωρία έχει περάσει, δεν ξέρω τι υγρασία μπορεί να έχει μέσα της, αν και την έχω πολύ καιρό εδώ, αλλά για να είμαι πιο σίγουρη θα περάσω πρώτα ένα stain blocker, ώστε να μπορέσω να γλιτώσω από τυχόν υγρασίες που μπορούν να πετάξουν κιτρινίλες όπως τα έπιπλα. Την έχω πάθει σε ένα έπιπλάκι, δεν το ήξερα τότε, τώρα όμως που το ξέρω θα το κάνω, γιατί έτσι είναι. Κάνουμε λάθη και μαθαίνουμε από αυτά. Εδώ είναι το σημείο που έχω βάλει τον ξυλόστοκο, που να είναι θα στεγνώσει, είναι ακόμα λίγο νοπό, για να μου καλύψει εκείνη την πληγή που σας έδειξα πιο μπροστά. Θα ξεκινήσω, όπως σας είπα, να βάλω το stain blocker. Αυτό θα βοηθήσει να κρατήσει τις κιτρινίλες που ίσως πετάξει το ξύλο από την υγρασία που μπορεί να έχει μαζέψει και από τα χρόνια και επειδή δεν ξέρω την ιστορία του. Είναι ένα σαν αστάρι, θα το ανοίξω λοιπόν. Είναι άσπρο, θα το ανακατέψω καλά με ένα ξυλάκι και από κάτω, καλά είναι όλα τα χρώματα που τα ανοίγουμε να τα ανακατεύουμε και από κάτω γιατί πολλές φορές παραμένει. Ωραία. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσω από κάτω, από τα ποδαράκια, καλύτερα, ώστε όταν βάψουμε τα ποδαράκια μπορούμε να γυρίσουμε ανάποδα την καρέκλα και να συνεχίσουμε επάνω. Παίρνω το πινελάκι μου, θα διαλέξω το πινέλο αυτό, το μικρό, από την Professional σειρά της Vintage Paint. Είναι των 2,5 εκατοστών. Με βοηθάει γιατί είναι αρκετά καλό το μέγεθός του για λεπτομέρειες που έχει αρκετές εδώ μέσα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Έχω βρέξει λίγο το πινέλο μου, συγγνώμη ξέχασα να σας πω. Έχω βρέξει λίγο το πινέλο μου με νεράκι, το έχω ψεκάσει. Δεν θέλουμε να είναι πολύ βρεγμένο το πινέλο, γιατί και αυτό το υλικό είναι αρκετά υγρό. Οπότε ξεκινάμε. Καλή επιτυχία! Θα κάνω ένα
ελαφρύ πέρασμα, γιατί καλά είναι να κάνουμε 2 χέρια, με βάση τις οδηγίες που λέει το κουτί. Καλά είναι να κοιτάμε και τις οδηγίες του κουτιού. Θα περάσω από παντού. Πινέλο πρέπει να χαϊδεύει την επιφάνεια. Δεν χρειάζεται δύναμη. Έκανα το ένα ποδαράκι. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through. Έχω φτάσει εδώ. Απλά θέλω να σας πω ότι έχω τρίψει εδώ το σημείο με το ξυλόστοχο. Είναι έτοιμο. Όπως βλέπετε το έχω βάψει όλο, το έχω περάσει ένα χέρι όλο, το οποίο δεν είναι και πολύ μελετημένο. Δεν μας ενδιαφέρει το πρώτο χέρι και στα χρώματα να είναι μελετημένο. You do to me, play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever cut? Είναι το τελευταίο σημείο που άφησα για να μπορώ από κάπου να ακουμπάω και να μετακινώ την καρέκλα μου. Γιατί δεν θέλω να τα κουμπίσω. Έτοιμο. Το πρώτο χέρι λοιπόν είναι έτοιμο, θα το αφήσω να στεγνώσει. Θα κάνω το δεύτερο χέρι και μόλις στεγνώσει και το δεύτερο χέρι θα έρθω πάλι μαζί σας για να συνεχίσουμε το βάψιμο της καρέκλας μας. Έχω βάψει και το δεύτερο χέρι με το stain blocker και έχει στεγνώσει. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε, γιατί συνέβη όταν άνοιξα την πόρτα έτσι λίγο για να αεριστεί ο χώρος, το stain blocker στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα. Οπότε καλά είναι να μην έχει πολύ, να μην είναι έξω όταν θα το κάνετε, καλύτερα σε εσωτερικό χώρο, γιατί στεγνώνει γρήγορα. Αφήνει μια γυαλάδα, ένα φιλμ επάνω, στο έπιπλο. Τελειώσαμε λοιπόν με το stain blocker και τώρα θα ξεκινήσουμε να βάψουμε το χρώμα. Το χρώμα που έχω επιλέξει είναι το French Lavender. Ναι, γιατί πολλές φορές το λέω λάθος. Είναι το χρώμα της λεβάντας, μου αρέσει εμένα πάρα πολύ. Είναι και εποχή τέτοια. Και θα ξεκινήσουμε λοιπόν να βάψω όλη την καρεκλίτσα μου με το χρώμα της λεβάντας. Θα το ανοίξω με το ανοιχτηράκι μου, το όμορφο. Με ένα καθαρό ξυλάκι, τώρα με ένα από την άλλη πλευρά έχει κάποιο άλλο, αλλά δεν πειράζει. Θα το ανακατέψω όπως είπαμε πάντα. Γιατί πολλές φορές μένει κάτω και μάλιστα άμα θα ανοίξετε κάποια χρώματα θα δείτε κάποιες φορές επάνω έτσι έχει μια άλλη υγρασία. Δεν σημαίνει ότι είναι χαλασμένο. Ανακατέψτε το. Ωραία. Θα διαλέξω το πινέλο μου. Λοιπόν, όσους και αν σας φαίνεται παράξενο, εγώ θα πάρω το επαγγελματικό πινέλο, την professional σειρά της Vintage Paint, το στρόγγυλο, 3,5 εκατοστά, με το οποίο βολεύομαι πάρα πολύ να βάψω. Ένα άλλο που θέλω να σας πω είναι ότι όταν βάφουμε, το πινέλο καλά είναι να το κρατάμε πάντα από τη βάση. Αν το κρατάμε από το ξυλάκι του, δεν έχουμε τόσο σταθερές κινήσεις. Πάντα το κρατάμε από τη βάση, ώστε να μπορούμε να κάνουμε σταθερές
δυναμικές κινήσεις. Με αυτό το πινελάκι θα βάψω το πρώτο χέρι, το οποίο θα είναι, δεν μας ενδιαφέρει το πρώτο χέρι να είναι στρώση, μπόλικη στρώση, ώστε να γίνει πλήρη κάλυψη. Το πρώτο θα δείτε είναι μια πολύ απλή εργασία. Το πινέλο μου είναι στεγνό, πάντα έχω το νεράκι μου, ψεκάζω το πινέλο μου. Φυσικά πάντα έχω δίπλα μου και ένα μπολάκι με νερό. Απλά δεν θέλουμε το πινέλο να είναι πάρα πολύ υγρό. Γι' αυτό επιλέγω το ψεκαστήρι. Δεν θέλω να είναι πάρα πολύ υγρό, γιατί αν είναι πάρα πολύ υγρό θα τρέχουν τα ζουμιά και θα έχουμε πολλά δάκρυα. Βλέπετε, δεν έχει τίποτα. Είναι απλά υγρό. Παίρνω λίγη ποσότητα. Δεν θέλω πολύ. Δεν βουτάω μέσα το πινέλο στο χρώμα. Δεν ξέρω αν είδατε και τι έκανα. Δεν βουτάω όλο το πινέλο μέσα στο χρώμα. Το βούτυξα και πήρα αυτή την ποσότητα. 1 λεπτό να έρθω κοντά. Ήρθα κοντά λοιπόν να σας δείξω. Η ποσότητα και πάλι πολύ μου φάνηκε, αλλά εντάξει, επειδή έχω αρκετό κομμάτι που να βάψω, είναι αυτή. Δεν βουτάω μέσα το πινέλο να γεμίσει χρώμα. Πάντα παίρνω λίγη ποσότητα. Τώρα είμαστε έτοιμοι. Θα ξεκινήσω πάλι από τα ποδαράκια. Πήρα την ποσότητα που σας έδειξα και ξεκινάμε. Δέστε. Να το φέρω πιο κοντά. Τι όμορφο. Ήδη έχει σχεδόν καλυφθεί. Να φέρω πιο κοντά για να το δείτε. Ξεκινάω από το πρώτο ποδαράκι. Οι κινήσεις μου είναι έτσι κοφτές και καθόλου σκέψεις. Αυτό το πινέλο βολεύει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Λοιπόν, βουτάω λίγο στο χρώμα μου. Βλέπετε. Και τώρα να κάνουμε το άλλο ποδαράκι. Βλέπετε. Ελπίζω να φαίνεται τι όμορφο γίνεται. Λοιπόν, όταν θα δείτε το πινέλο σας αρχίζει να μην γλιστράει πολύ, δεν έχετε παρά να ψεκάσετε. Παίρνω λίγο χρώμα. Είστε. Και πάω στην πλευρά την από κάτω. Τώρα που το ψέκασα, γλιστράει και με μία πινελιά έχω βάψει ήδη το ποδαράκι. Εδώ δεν γλιστρούσε, γι' αυτό το πέρασα ξανά. Συνεχίζω. Με μία πινελιά έχει βαφτεί και με πόσο λίγο χρώμα. Και ήδη είναι πολύ το χρώμα αυτό που έχω βάλει. Με μία πινελιά τελειώσαμε. Εκείνο το χρωματάκι το λίγο. Ορίστε. Έτοιμο το ποδαράκι. Θα προσέξετε εδώ, τώρα που έχω κάνει κάποια δάκρυα, όχι προς τα κάτω έτσι, κάποια ακατάστατα εδώ, περνάτε απαλά, δεν χρειάζεται δύναμη, μην το σμπρώξετε. Μην το σμπρώξετε έτσι, φεύγει το χρώμα, φεύγει και η σειρά του. Απαλά, χαϊδέψτε το. Σχεδόν το ακουμπάω, δεν
Δεν πιέζω καθόλου. Το ακουμπάω. Απλά γιατί εδώ βλέπω σημεία που είναι σαν δάκρυ. Να τα προσέχετε τα δάκρυα γιατί μετά αφήνουν γουρμπαλάκια. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of Τόσες γωνίες, αυτό που κάνω είναι να σμπρώχνω το πινέλο μέσα, να πάει παντού. strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? Δεν τον βουτάω εκεί, γιατί ελέγχεται πιο εύκολα το πόσο θα βραχεί το πινέλο μου με το ψεκαστήρι. Εκεί μπορεί να σας ξεφύγει και να πάρει πολύ νερό και να αρχίσει να τρέχει το χρώμα. Θα πρέπει να το στραγγίξετε, ενώ έτσι είναι ελεγχόμενη η υγρασία. Δηλαδή, αν θα πάρω από το κουτάκι, θα πρέπει να προσέξω να μην βάλω όλο το πινέλο μέσα, να κουμπίσω λίγο το πινέλο μου, να στραγγίξω το πινέλο μου, να μην έχει πολύ υγρασία και μετά να πάρω χρώμα, αλλά πάλι η υγρασία μπορεί να είναι αρκετή. Θέλει πιο πολύ προσοχή, αν σας βολεύει. I wouldn't do that to you, you know. Αυτό που ψεκάζω είναι μόνο νερό, έτσι. Μην μπερδευτούμε με το νερό και το ξύδι που είχα στο άλλο το μπουκαλάκι. Το είναι μόνο νερό. Στη μεγαλύτερη επιφάνεια θα βουτήξω εδώ στο νερό, το άλλο. Χρειάζεται λίγο πιο πολύ υγρασία του πινέλου, σε μεγαλύτερη επιφάνεια. Στις μικρές θέλει πάρα πολύ υγρασία. Στη μεγαλύτερη λίγο παραπάνω σηκώνει, βλέπετε. Ελπίζω να φαίνεται. Σηκώνει περισσότερη υγρασία γιατί έτσι γλιστράει πιο εύκολα το πινέλο μου σε μεγαλύτερη επιφάνεια. Ξεκίνησα από τη μέση και πάω προς τις άκρες. You know just what you do. Δεν το ξαναπερνάμε από πάνω τώρα, γιατί αν αρχίσω να τους βουρτσίζω, θα χάσει τη συνέχεια του. Δεν πειράζει αν έχει κάποια ανοιχτόχρωμα κομμάτια. Με το δεύτερο χέρι θα τακτοποιηθούν. Στη μεγάλη επιφάνεια και λίγο περισσότερη υγρασία και λίγο περισσότερο χρώμα. Ξεκινάω από τη μέση, μέχρι κάτω. Play my emotions like a pair of puppets. Διώχνω πάνω, διώχνω κάτω. Διώχνω πάνω, μόνο στα μικρά σημεία το κάνω άτσαλα. Και τέλος κάνω ένα πάνω κάτω απαλό χάιδεμα για να έρθει το χρώμα έτσι σε μια καλή ευθεία. Στο πρώτο χέρι είναι εύκολο, γιατί βλέπεις που δεν έχεις κάνει. Το δεύτερο είναι λίγο πιο ζώρικο. Επειδή έχει ήδη χρώμα, μπορεί να σε μπερδέψει, οπότε θα πρέπει να είμαστε πιο προσεκτικοί στο δεύτερο χρώμα, να κρατάμε λίγο περισσότερο τη σειρά. Το πρώτο ούτε σειρά ούτε τίποτα δεν χρειάζεται. Το έμεινα εδώ, ωραία, στη φαίνεται. Έτοιμο. Το πρώτο χέρι μας είναι έτοιμο. Αφήνω να στεγνώσει και
βάσω το δεύτερο χέρι. Έχω ξεκινήσει το δεύτερο χέρι, έχω βάψει όλο το κάτω μέρος. Θέλω να σας δείξω λίγο και από το πώς βάφουμε το δεύτερο χέρι, το οποίο πρέπει να είναι λίγο πιο προσεκτικά. Δεν σας είπα πιο μπροστά ότι για να μην ταλαιπωρήσετε πολύ με το βαζάκι, με το χρώμα, καλύτερα να πάρετε ένα κουπάκι, εγώ παίρνω τα γιαουρτάκια, τα άδεια τα κουπάκια, με ένα ξυλαράκι θα βάλετε χρώμα μέσα, με ένα καθαρό ξυλαράκι θα βάλετε χρώμα μέσα στο κουπάκι, έτσι θα έχετε περισσότερο χώρο για το πινέλο σας, γιατί άλλα είναι πιο μεγάλα, άλλα είναι πιο μικρά, όπως εμένα αυτό ταλαιπωρείται λίγο για να μπει στο κεσεράκι, στο κουτάκι, συγγνώμη, όμως και ο άλλος λόγος είναι να μην λερώνουμε το χρώμα μας που είναι μέσα στο τενεκεράκι μας. Βέβαια, εγώ επειδή τα χρησιμοποιώ δεν προλαβαίνουν να μείνουν και πολύ. Όμως καλά είναι να μην βάζουμε το πινέλο μέσα. Μπαίνουν διάφορα υλικά μέσα και πέφτουν, νερώνεται, οπότε χάνει την αυθεντικότητά του. Θέλω να σας πω ότι πριν ξεκινήσω το δεύτερο χέρι, με το γυαλοχαρτάκι μου αυτό, το σουγκαράκι, έχω περάσει απαλά, τώρα είναι βαμμένο ακόμα κάτω, έχω περάσει απαλά όλο το επιπλάκι μου για να φύγουν κάποιες σκόνες ή κάποια κομματάκια που μπορεί να έχουν κολλήσει πάνω στο χρώμα όσο βάφαμε. Πολύ απαλά, ίσα ίσα να το χαϊδέψω κυρίως, όχι να το ξύσω. Λοιπόν, τώρα ξεκινάω. Ήθελα να δείτε πώς χρησιμοποιώ το πινέλο. Δεν ξεχνάμε να το κρατάμε από τη βάση. Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my call. Στο δεύτερο χέρι όμως θέλει πιο προσοχή, οπότε μπορώ να κάνω και κάθετες κινήσεις, μικρές κάθετες κινήσεις, κάθετες επάνω στην γραμμή μου εννοώ, και μετά, αφού κάνω τις κάθετες κινήσεις, απαλά το στρώμα. Και συνεχίζω. I wouldn't do that to you, you know. Εδώ τις γωνίες μου, βλέπετε, τις κάνω με το πινέλο έτσι, χτυπηματάκια. Έτσι όμως δημιουργούνται αρκετά βουναλάκια, αρκετά δάκρυα. Γι' αυτό προσέχω πάντα στο τέλος να περνάω απαλά το πινελάκι μου από πάνω για να φέρνω στην ευθεία το χρώμα μου. Δεν θα το ξεχνάτε να βλέπετε τις γωνίες σας, γιατί εκεί κρύβονται όλα τα βουναλάκια στο τέλος. Και το άλλο που πρέπει να προσέχετε είναι ότι όταν το χρώμα είναι ανοιχτό, δεν φαίνεται καλά το δεύτερο χέρι που έχετε βάψει. Γι' αυτό να είστε πολύ προσεκτικοί να μην αφήσετε κομμάτια που θα είναι άβαφα. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Μπορείτε να ψεκάσετε κιόλα επάνω, έτσι για τελικό φινίρισμα, λίγο νεράκι, για να μπορέσετε να κάνετε τέλεια την επιφάνεια με το χρώμα. Δεν ξεχνάμε τις γωνίες από εδώ κάτω και από πάνω, γιατί όπως ανεβοκατεβάζαμε το πινέλο, εδώ έχει μαζευτεί αρκετό χρώμα. Οπότε πρέπει να το πάρουμε απαλά, απαλά και να κάνουμε το τελείωμα με πιο απαλές κινήσεις, ώστε να μην μαζεύεται πάνω χρώμα. Δεν ξεχνάω να βλέπω τις άκρες, να μην έχει μαζευτεί χρώμα, το οποίο θα μας αφήσει σγουρμπαλάκια. Έτοιμο λοιπόν για το δεύτερο χέρι, περιμένουμε να στεγνώσει και συνεχίζουμε. Όσο η καρέκλα μας στεγνώνει, θα βάψουμε τη θέση. Είναι μαύρη δερματίνη, την έχω καθαρίσει καλά. Τη σαφούνισα και λίγο με το σφουγγαράκι, την έτρεψα με το από πίσω, γιατί εδώ έχει κάτι πιτσιλιές από παλιό χρώμα. Χρώματα που έχω βάψει εγώ εδώ, που την πιτσίλησα προφανώς. Δεν μπορώ εύκολα να τα βγάλω, δεν πειράζει, πάντως είναι καθαρή.
Θα την πάψω με το warm cream, αυτό το ζεστό λευκό. Μου αρέσει, θέλω η καρέκλα μου να είναι αρκετά φωτεινή. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Τα πινέλα που θα χρησιμοποιήσω είναι αυτά τα δύο, πιστεύω. Θα ξεκινήσω με αυτό, που είναι και αυτό την professional σειρά της Vintage Paint. Είναι τα 5 εκατοστά. Εντάξει, δεν είναι πολύ μεγάλη επιφάνεια. Τσακ, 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 θα βαφτεί. Και αυτό που το έχω χρησιμοποιήσει πιο μπροστά, πάει από τη σειρά professional flat πινέλα της Vintage Paint, των 2,5 εκατοστών. Ανοίγω το χρώμα μου. Αυτό δεν είναι καινούριο, το έχω ήδη ανακατέψει. Το έχω ήδη ανοίξει για κάποια άλλη δουλίτσα. Έχω το ψεκαστήρι μου. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το πινέλο μου είναι στεγνό. Δεν θα βάλω και εδώ πολύ νερό, για να δει, δεν θέλω να τρέξουν τα χρώματα. Το χρώμα, όχι τα χρώματα. Θα πάρω λίγο παραπάνω χρώμα. Και πάμε. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you? Να δοκιμάσω, να το βρέξω λίγο. Να το ψεκάσω. Βλέπετε, αμέσως γλιστράει και απλώνεται. Δεν θέλω να πάρω όλο το χρώμα από το βαζάκι για μια μικρή επιφάνεια. Μόλις το ψέκασα όμως με το νερό, κατευθείαν απλώνεται. More than a toy. Please go easy on me, babe. Send message after message. Δώστε το χαϊδεύω για να πάρει μία φορά το χρώμα. Να μην είναι αλλού πολύ, αλλού λίγο. The message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing. Λοιπόν, νομίζω είμαστε εντάξει. Από όλες τις πλευρές. Δεν χρειάζεται και το μικρό πινελάκι. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν. Έχουμε βάψει και τη θυσούλα, το πρώτο χέρι. Αφήνουμε τώρα αρκετές ώριτσες να στεγνώσει αυτό, γιατί το υλικό αυτό είναι διαφορετικό και ίσως χρειαστεί περισσότερο χρόνο. Μόλις στεγνώσουμε λοιπόν, θα πάμε και τα δύο στο δεύτερο χέρι και θα είναι έτοιμα. Εκείνο που θέλω να σας θυμίσω είναι ότι τα πινέλα σας, όταν τελειώνετε το βάψιμο, να τα πλένετε αμέσως. Είναι το καλύτερο που μπορεί να κάνετε γι' αυτά. Μην τα αφήνετε, γιατί θα στεγνώσουν και μετά πιο δύσκολα θα καθαρίσουν και θα αρχίσουν να σκληραίνουν. Αν κατευθείαν τα πλύνετε, θα διατηρηθούν μαλακά για πάρα πολύ καιρό. Και μην ξεχνάτε να πλένετε και μέσα. Μην πλένετε μόνο έτσι απ' έξω. Ανοίγετε και εδώ μέσα να πλένετε, γιατί μπαίνει και εδώ μέσα χρώμα. Στραγγίστε τα και δέστε το. Είναι μαλακό, είναι βρεγμένο γιατί το έχω πλύνει και είναι έτοιμο να στεγνώσει για την επόμενη δουλίτσα του. Μην τα ξεχνάτε και μην τα αφήνετε, είναι κρίμα να σκληραίνουν. Και τα καπάκια από τα κουτάκια σας μετά θα τα κλείνετε πολύ καλά, γιατί αλλιώς τα χρώματα θα στεγνώσουν. Πατήστε το και με το χέρι, εγώ βάζω και δύναμη λίγο. Έτσι, ωραία, να σφραγίσει, γιατί είναι κρίμα. Περιμένουμε λοιπόν να στεγνώσουν και ξαναρχόμαστε. Έχω περάσει με το κερί όλη την καρέκλα, με το διάφανο κεράκι της Vintage Paint και έχω αφήσει μόνο αυτό το σημείο εδώ, δεν έχω κερώσει, γιατί εδώ θέλω να βάλω ένα transfer. Τα transfer είναι οι διαφάνειες, οι οποίες μπορούμε να κολλήσουμε πάνω σε έπιπλα, αντικείμενα, τοίχους, σε πολλές επιφάνειες, για να στολίσουμε την επιφάνεια που θέλουμε. Τα transfers αυτό είναι της The Design, της Prima. Και έχω κόψει το κομμάτι που θέλω να βάλω εδώ, το έχω κολλήσει. Και τώρα θα βάλω πρώτα το transfer και μετά θα το κάνω κερί. Γιατί όταν θέλετε να βάλετε ένα transfer πάνω σε μια επιφάνεια,
καλά είναι να είναι όχι κερωμένη, όχι βερνικωμένη. Ή αν την έχετε βερνικώσει και αποφασίσετε μετά, θα πρέπει να έχει στεγνώσει καλά. Πολύ καλά. Να περάσουν αρκετές μέρες ώστε να έχει στεγνώσει πολύ καλά το κερί ή το βερνίκι για να το βάλετε. Εγώ λοιπόν, επειδή τώρα το φτιάχνουμε, άφησα αυτό το χώρο μη κερωμένο, να βάλω το τράνσφερ μου και μετά να το κερώσω. Πάμε να το βάλουμε. Βγάζω προσεκτικά τη διαφάνεια από πίσω, το άσπρο χαρτάκι. Θα το κολλήσω στη μέση και αφού πολύ προσεκτικά το έχω κολλήσει, παίρνω το ειδικό ξυλαράκι ή αν είναι κάτι μικρό μπορείτε και με τον νύχι σας και το ξεκολλάω με αυτόν τον τρόπο. Θα πατήσω όλη την επιφάνεια του σχεδίου με το ξυλάκι μου. Θα βάλω δύναμη αρκετή. Σηκώνω προσεκτικά τη διαφάνεια και αν κάπου δεν έχει ξεκολλήσει σωστά, ξαναπατάω. Το transfer, έχω βάλει και άλλα κομμάτια του transfer, του ίδιου transfer. Αυτό το transfer αν θέλετε μπορείτε να βρείτε στο site μου www.raluvintage.gr. Και αφού το κόλλησα με τον τρόπο που σας έδειξα, θα κερώσω το σημείο που είχα αφήσει με το κεράκι μου, με το πινελάκι μου. Και τώρα είναι έτοιμη να κερώσω και αυτό το σημείο. Τα κεριά θέλουν στρόγγυλο πινέλο και όταν αλλάζετε χρώμα στο κερί, καλά είναι να χρησιμοποιείτε άλλο πινέλο για τα σκούρα και άλλο για το διαφανές. Προσέχουμε παντού να περάσει το κερί για να μπορέσει να κλειδώσει το χρώμα. Και εδώ στις γωνίες. Και αφού το κερώσουμε, έχουμε ένα πανάκι με μικροίνες για να μην αφήνει χνούδια. Και περνάμε από πάνω το πανάκι μας, σκουπίζουμε την κερωμένη επιφάνεια για να φύγει οτιδήποτε έχει μείνει πάνω μαζί με το κερί. Κομμάτια κεριού ή κάποιο νόμι, κάποια σκόνη, κάποιο σκουπίδι. Το σκουπίζουμε. Και είναι έτοιμο. Τα αφήνουμε να στεγνώσει. Καλά θα είναι να στεγνώσει μια μέρα, τουλάχιστον, αν θέλετε να δουλέψετε σε κάτι από πάνω. Και είναι έτοιμο. Θα σας δείξω σε λίγο πώς κέρωσα όλη την καρέκλα και έτσι θα περάσω και εγώ το δεύτερο χέρι κεριού που είναι απαραίτητο η καλιά έπιπλα που είναι χρηστικά και για να δείτε πώς θα το περάσω. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know
I wouldn't do that to you. You know. Η καρέκλα μας είναι έτοιμη. Την έχουμε βάψει, την έχουμε κερώσει, την έχουμε στολίσει. Έχουμε ετοιμάσει και το μαξιλαράκι. Έκανα 2 χέρια χρώμα και 2 χέρια κερί για να κρατήσει και να κλειδώσει το χρώμα της. Τη στολίσαμε με το υπέροχο αυτό stencil της Redesign. Το stencil είναι αυτό, το Juliet, το οποίο όπως σας είπα υπάρχει και στο site μου www.ralluvintage.gr. Τώρα από εδώ και πέρα ο καθένας μπορεί να συνεχίσει όπως θέλει, όπως γνωρίζει, όπως νομίζει, ίσως να στολίσει και άλλα πράγματα στην καρέκλα. Το πρώτο όμως βασικό μάθημα τελείωσε. Μέχρι εδώ νομίζω ότι θα έχετε μια πολύ όμορφη καρέκλα. Αυτό ήταν το βίντεό μου, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να μάθατε κάποια πράγματα και ελπίζω να περάσετε καλά μαζί μου. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να με ακολουθήσετε στο Facebook και στο Instagram ralluvintage.gr. Το site μου, όπως σας είπα, www.ralluvintage.gr, έχει όλα όσα χρειάζεστε για να μεταμορφώσετε ένα δικό σας έπιπλο. Τα χρώματα, τα αξεσουάρ, τα πινέλα, τα κεριά, τα stencil, τα transfer και ό,τι άλλο χρειάζεστε. Αυτά λοιπόν και σε αυτό το βίντεο. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Είστε επανειδήν.